Αυτή τη στιγμή το Ιράν φλέγεται. Όλοι κοιτάζουν την Τεχεράνη, αλλά ο πραγματικός κερδισμένος ή ο μεγάλος χαμένος μπορεί να βρίσκεται στην Άγκυρα. Από τον τρόπο που το Ιράν θα καταρρεύσει εξαρτάται το αν η Τουρκία θα γίνει η απόλυτη υπερδύναμη της Μέσης Ανατολής ή αν θα βυθιστεί στο χάος. Και αν η Τουρκία βγάλει τα χέρια της από την Ανατολή, τι θα σημαίνει αυτό για το Αιγαίο και την Κύπρο? Ας αναλύσουμε τα σενάρια. Η σχέση Τουρκίας και Ιράν είναι σχέση λυκοφιλίας και αντιπαλότητας αιώνων, αλλά στη σύγχρονη εποχή εξισορροπείται από τον πραγματισμό. Παρά το γεγονός ότι υποστηρίζουν αντίθετες πλευρές σε συγκρούσεις όπως στη Συρία, η Άγκυρα και η Τεχεράνη διαχειρίζονται τις διαφορές τους, γιατί τα κοινά τους συμφέροντα είναι τεράστια. Αυτό φαίνεται στην οικονομία. Οι δύο χώρες προωθούν στενότερους δεσμούς με κοινό στόχο να φτάσουν τα 30 δισεκατομμύρια δολάρια σε διμερές εμπόριο. Έχουν μάλιστα συμφωνήσει να κατασκευάσουν κοινούς σιδηροδρομικούς διαδρόμους για την καλύτερη σύνδεση της Ασίας με την Ευρώπη. Συνεργάζονται επίσης σε θέματα ασφάλειας όπως την αντιμετώπιση κουρδικών ομάδων. Δεν είναι φίλοι ή εχθροί, αλλά συνεργατικοί αντίπαλοι. Είναι εταίροι στο εμπόριο τη μία μέρα και ανταγωνιστές για την περιφερειακή κυριαρχία την επόμενη. Αυτή η λεπτή ισορροπία θα γινόταν κομμάτια αν το καθεστώς στην Τεχεράνη κατέρεε. Το πιο ευθύ σενάριο είναι ότι ένα αποδυναμωμένο Ιράν δημιουργεί ένα κενό εξουσίας, το οποίο η Τουρκία είναι σε τέλεια θέση να καλύψει. Για την Άγκυρα αυτό θα μπορούσε να είναι μια τεράστια στρατηγική νίκη. Πρώτα, κοιτάξτε τη Συρία. Για χρόνια η Τουρκία και το Ιράν βρίσκονταν σε αντίθετες πλευρές της σύγκρουσης. Το σημερινό καθεστώς της Δαμασκού είναι βαθιά επηρεασμένο από ομάδες που υποστηρίζονται από την Τουρκία. Αν η Τεχεράνη, που ιστορικά στήριζε την αντίπαλη πλευρά, αναγκαστεί να αποσύρει πόρους για να αντιμετωπίσει τη δική της κρίση, η επιρροή της στη Συρία απλώς εξατμίζεται. Αυτό ανοίγει το δρόμο για την Τουρκία να εδραιώσει τις ζώνες ασφαλείας της και να αναλάβει ηγετικό ρόλο. Ο ανταγωνισμός εκτιλήσεται επίσης στο Νότιο Κάφκασο γύρω από τον προτινόμενο διάδρομο του Ζαγκεζούρ, μια χερσαία διαδρομή που θα συνδέει το Αζερμπαϊτζάν με το θύλακά του, το Ναχιτσεβάν. Το Ιράν θεωρούσε από καιρό αυτόν τον διάδρομο ως απειλή, καθώς δίνει στην Τουρκία απευθείας πρόσβαση στον τουρκικό κόσμο της Κεντρικής Ασίας, παρακάμπτοντας το έδαφος του. Ένα αποδυναμωμένο Ιράν θα είχε ελάχιστη δύναμη να μπλοκάρει ένα τέτοιο έργο, παραδίδοντας στην Άγκυρα μια γεωστρατηγική νίκη που θα άλλαζε τους κανόνες του παιχνιδιού. Αλλά εδώ αρχίζει ο εφιάλτης. Φανταστείτε 3 εκατομμύρια Ιρανούς πρόσφυγες να χτυπούν την πόρτα της Τουρκίας αύριο το πρωί. Αυτός είναι ο εφιάλτης του Ερντογάν. Μια βίαιη χαοτική κατάρρευση του Ιράν θα μπορούσε να εξαπολύσει το χάος στα σύνορα της Τουρκίας, με τρομοκρατικές ομάδες όπως το ΠΚΚ ή το ISIS να ξεπηδούν από τις τάχτες και να δημιουργούν μια προσφυγική κρίση που η Άγκυρα θέλει απεγνωσμένα να αποφύγει. Γι' αυτό η Τουρκία τρέμει την αλλαγή καθεστώτος, φοβάται το χάος περισσότερο από όσο θέλει τα ωφέλη. Αυτή η περίπλοκη ισορροπία κινδύνων και ανταμοιβών είναι αυτό που καθιστά αυτό το θέμα τόσο κρίσιμο. Η κατανόηση αυτών των γεωπολιτικών αλλαγών είναι το κλειδί για την κατανόηση του κόσμου μας, γι' αυτό μείνετε μέχρι το τέλος. Στο δεύτερο σενάριο λοιπόν, που είναι πολύ πιο επικίνδυνο για την Άγκυρα, τι θα γινόταν αν οι αναταραχές στο Ιράν δεν οδηγούσαν στο χάος, αλλά σε μια νέα μεταρρυθμιστική και φιλοδυτική κυβέρνηση στην Τεχεράνη? Εκ πρώτης όψεως ακούγεται ιδανικό για την περιφερειακή σταθερότητα, αλλά για την Τουρκία θα μπορούσε να είναι μια στρατηγική καταστροφή. Για χρόνια η Τουρκία έχει κεφαλαιοποιήσει τη μοναδική της θέση ως η απαραίτητη αν και δύσκολη γέφυρα του ΝΑΤΟ μεταξύ Ευρώπης και Μέσης Ανατολής. Έπαιζε τον ρόλο του κρίσιμου διαμεσολαβητή μεταξύ Δύσης, Ρωσίας και Ιράν. Ένα σταθερό φιλοαμερικανικό Ιράν όμως θα άλλαζε όλο το παιχνίδι. Η Ουάσιγκτον θα αποκτούσε ξαφνικά ένα νέο ισχυρό εταίρο στην περιοχή με τεράστια αποθέματα ενέργειας και στρατηγική θέση. Η Τουρκία θα έπαβε να είναι ο απαραίτητος παίκτης και ο ειδικός της ρόλος ως πυλώνας του ΝΑΤΟ στην περιοχή θα μειωνόταν δραματικά. Φανταστείτε τα αμερικανικά αεροσκάφη να έχουν μια νέα πιο φιλική βάση για να επιλέξουν, κάνοντας το Incirlik ξαφνικά διαπραγματεύσιμο. Οι Αμερικάνοι θα μπορούσαν να ασκήσουν πολύ μεγαλύτερη πίεση στην Άγκυρα για ακανθώδη ζητήματα, όπως οι κυρώσεις ή η αγορά των ρωσικών S-400. Το κουρδικό ζήτημα θα μετατρεπόταν από πονοκέφαλο σε εφιάλτη ασφαλείας. Ενώ η Τουρκία και το σημερινό Ιρανικό καθεστώς συνεργάζονται εναντίον κουρδικών αυτονομιστικών ομάδων,
Μια νέα κυβέρνηση στην Τεχεράνη θα μπορούσε να υιοθετήσει μια εντελώς διαφορετική στάση. Η αστάθεια στις κουρδικές περιοχές του ίδιου του Ιράν θα μπορούσε εύκολα να περάσει τα σύνορα, δίνοντας νέα πνοή στο ΠΚΚ και τις θυγατρικές του, τη νούμερο 1 απειλή για την εθνική ασφάλεια της Τουρκίας. Σε αυτό το σενάριο η Τουρκία δεν καλύπτει ένα κενό εξουσίας, ανταυτού πιέζεται. Θα βρισκόταν στριμωγμένη, παραγωνισμένη από τους παλιούς της συμμάχους και αντιμέτωπη με έναν νέο δυναμικό ανταγωνιστή για επενδύσεις, επιρροή και περιφερειακή ηγεσία. Οι δεκαετίες προσεκτικής οικοδόμησης της στρατηγικής της αυτονομίας θα μπορούσαν να εξανεμιστούν, αφήνοντας την πιο απομονωμένη, όχι πιο ισχυρή. Ο τρόπος με τον οποίο αυτό το παιχνίδι υψηλού ρίσκου εξελίσσεται στα ανατολικά σύνορα της Τουρκίας έχει άμεσες συνέπειες χιλιάδες χιλιόμετρα μακριά, στο Αιγαίο Πέλαγος. Αν η Τουρκία χάσει επιρροή στα ανατολικά της, πιθανόν όλη η στρατιωτική της πίεση να μεταφερθεί δυτικά. Ήδη δεν επιτρέπει καμία μονομερή ενέργεια από την Ελλάδα που αμφισβητεί την κυριαρχία της και αν αναγκαστεί να ρίξει όλο το βάρος της στο Αιγαίο, τα πράγματα θα στενέψουν κι άλλο. Από την άλλη πλευρά, αφού ένα φιλοδυτικό Ιράν αποδυναμώσει την διπλωματική θέση της Τουρκίας, η Ελλάδα μπορεί να βρει τη θέση της ενισχυμένη, με τις ΗΠΑ να υποστηρίζουν πιο σταθερά τις θέσεις μας. Και ας μην το ξεχνάμε, το σημερινό καθεστώς του Ιράν διατηρεί στενές στρατηγικές σχέσεις με τη Ρωσία και την Κίνα. Ένα φιλοδυτικό Ιράν θα ανέτρεπε τις υπάρχουσες ισορροπίες, ανακατανέμοντας συμμαχίες και αλλάζοντας τους κανόνες του παιχνιδιού σε ολόκληρη την περιοχή. Όπως και να έχει η αντιπαλότητα της Τουρκίας με το Ιράν, λειτουργεί ως στρατηγική άγκυρα. Αν αυτή η άγκυρα σηκωθεί, τα νερά στο Αιγαίο θα γίνουν πολύ πιο ταραγμένα. Τελικά, η κατάρρευση του Ιράν είναι ευκαιρία ή παγίδα για την Τουρκία. Η απάντηση είναι ένα παράξενο ναι και όχι. Ένα ζαλισμένο Ιράν δίνει στην άγκυρα εύκολες νίκες στη Συρία και τον Κάφκασο. Όμως, μια πλήρης κατάρρευση φέρνει το χάος και τα εκατομμύρια πρόσφυγες στην πόρτα της. Και υπάρχει και ο τρίτος κρυφός κίνδυνος, ένα φιλοδυτικό, δημοκρατικό Ιράν που θα κλέψει τη δόξα της Τουρκίας ως ο απαραίτητος εταίρος της Δύσης.